Οι 12 θεοί του Ολύμπου. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στην αρχαία Ελλάδα για να γνωρίσουμε την ελληνική μυθολογία. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν δημιουργήσει μύθους, δηλαδή ιστορίες που δεν είναι αληθινές και είχαν βγάλει από το μυαλό τους για να εξηγήσουν τη δημιουργία του κόσμου. Οι μύθοι αυτοί διαδόθηκαν από γενιά σε γενιά και έγιναν γνωστοί σε εμάς. Σύμφωνα λοιπόν με την ελληνική μυθολογία, ο ουρανός και η γη ενώθηκαν και έκαναν πολλά παιδιά τους Τιτάνες. Οι Τιτάνες ήταν τεράστιοι άνθρωποι με υπερφυσικές δυνάμεις. Ο πιο δυνατός από τους Τιτάνες, ο Κρόνος, νίκησε τον πατέρα του τον ουρανό και έγινε αυτός αρχηγός όλου του κόσμου. Έπειτα ο Κρόνος παντρεύτηκε τη Ρέα και γέννησαν 6 παιδιά, 3 θεές και 3 θεούς. Την Ήρα, την Εστία, τη Δήμητρα, τον Πλούτονα, τον Ποσειδώνα και τον Δία. Τότε οι θεοί πολέμησαν με τους Τιτάνες. Η Τιτανομαχία, όπως ονομάστηκε, κράτησε 10 χρόνια. Και οι θεοί νίκησαν. Μετά τη νίκη τους, ο Δίας έγινε αρχηγός όλου του κόσμου και παντρεύτηκε την Ήρα. Όλοι οι θεοί μαζί ανέβηκαν στο πιο ψηλό βουνό, τον Όλυμπο, να ζήσουν εκεί. Έτσι, στο παλάτι του Δία στον Όλυμπο, κατοικούσαν οι 12 αθάνατοι θεοί. Έτρωγαν αμβροσία, και έπιναν νέκταρ. Από εκεί ψηλά παρακολουθούσαν και κυβερνούσαν τους ανθρώπους. Πάμε να τους γνωρίσουμε καλύτερα. Ο Δίας ή Ζεύς ήταν αρχηγός των θεών και των ανθρώπων. Σύμβολά του ήταν το αστροπελέκι και ο αετός. Μάζευε τα σύννεφα και έστελνε τη βροχή στη γη. Όταν θύμωνε, έριχνε κεραυνούς στους ανθρώπους. Λεγόταν και Ξένιος Ζεύς, γιατί προστάτευε τους ξένους. Ο Ποσειδώνας ήταν ο θεός της θάλασσας. Είχε ένα μεγάλο παλάτι στο βυθό. Κρατούσε μια τεράστια τρίαινα και όταν θύμωνε χτυπούσε τη θάλασσα και σήκωνε μεγάλα κύματα. Ο Απόλλωνας ήταν θεός της μουσικής, της μαντικής και του φωτός. Σύμβολό του ήταν η λύρα. Γεννήθηκε σε ένα νησί, τη Δήλο, μαζί με την αδερφή του τη θεά Άρτεμη, κάτω από ένα φοίνικα. Ο Ήφαιστος ήταν θεός της φωτιάς, των μετάλλων και των ηφαιστείων. Σε μια σπηλιά στον Όλυμπο είχε το εργαστήρι του, όπου έλιωνε τα μέταλλα και έφτιαχνε πράγματα περίτεχνα. Ήταν κουτσός, γιατί κάποτε ο Δίας θύμωσε και τον πέταξε από την κορυφή του Ολύμπου στη Λίμνο, και έτσι χτύπησε το πόδι του. Ο Ερμής ήταν ο ταχυδρόμος των θεών και σύμβολό του ήταν το κηρίκιο. Φορούσε φτερωτά σανδάλια για να πετάει πάνω από στεριές και θάλασσες για να μεταφέρει τις παραγγελίες του Δία. Ήταν και θεός του εμπορίου. Αυτός συνόδευε και τις ψυχές των νεκρών στον κάτω κόσμο.
Ο Άρης ήταν θεός του πολέμου, σκληρός και μαχητικός. Φορούσε πάντα πανοπλία, κρατούσε όπλα και του άρεσε να σκορπά τον τρόμο στους ανθρώπους. Στο παλάτι του Δία στον Όλυμπο κατοικούσαν και οι θεές. Πρώτη ήταν η Ήρα, η γυναίκα του Δία, βασίλισσα του κόσμου. Σύμβολά της ήταν το σκύπτρο και το παγόνι. Προστάτευε το γάμο και την οικογένεια και ήταν πολύ ζηλιάρα. Η Αφροδίτη, θεά της ομορφιάς, σύμφωνα με το μύθο, γεννήθηκε από τον αφρό της θάλασσας. Ήταν η μητέρα του φτερωτού θεού Έρωτα που με τα βέλη του σημάδευε τις καρδιές των ανθρώπων. Η Αθηνά ήταν θεά της σοφίας, των γραμμάτων και των τεχνών. Ήταν κόρη του Δία και της σοφής Μύτιδας, την οποία ο Δίας κατάπιε γιατί έμαθε πως θα γεννούσε έναν θεό που θα του έπαιρνε το θρόνο. Όταν λοιπόν ήρθε η ώρα να γεννηθεί η Αθηνά, ο Δίας είχε μεγάλο πονοκέφαλο και διέταξε τον ύφεστο να του ανοίξει με ένα τσεκούρι το κεφάλι. Αμέσως βγήκε από το κεφάλι του η Αθηνά. Η Δήμητρα ήταν η θεά της γεωργίας. Αυτή έμαθε τους ανθρώπους να καλλιεργούν τη γη και να σπέρνουν το σιτάρι και γι' αυτό το λόγο οι σπόροι αυτοί ονομάστηκαν Δημητριακά. Προστάτευε τα δέντρα και όλα τα φυτά και άλλαζε τις εποχές του χρόνου. Η Άρτεμη ήταν θεά του κυνηγιού. Σύμβολά της ήταν το τόξο και το ελάφι. Προστάτευε τα δάση και όλα τα άγρια ζώα. Ήταν αδερφή του Απόλλωνα, θεού της μουσικής. Η Εστία ήταν η θεά του σπιτιού. Προστάτευε τα νοικοκυριά, γι' αυτό σε όλα τα σπίτια υπήρχε ένας μικρός βωμός δικός της, η Εστία. Εκτός από τους 12 θεούς, υπήρχαν και άλλοι που κατοικούσαν στον Όλυμπο, όπως ο Πλούτονας, ο θεός των νεκρών και του κάτω κόσμου. Ζούσε στον Άδη με τη γυναίκα του την Περσεφόνη. Τέλος, ο Διόνυσος ήταν ο θεός του κρασιού και του ομπελιού. Του άρεσαν τα γλέντια και οι γιορτές. Οι Έλληνες λάτρευαν τους θεούς και τις θεές τους σε λαμπρούς ναούς. Τους έφτιαχναν αγάλματα και βωμούς και τους προσέφεραν δώρα και θυσίες.